Λοιπόν, τώρα με ακούτε. Θα παραμείνει εκεί. Φτιάξω τα φίλτρα. Τέλεια. Λοιπόν. Λοιπόν. Τώρα το έφτιαξα και ακούω και το παιχνίδι. Ωραία. Το θέμα είναι ότι θα τα ακούμε και οι δύο από τα ηχεία, οπότε υπάρχει περίπτωση να... Υπάρχει περίπτωση να... Δεν θυμάμαι τι θέλω να πω. Να τα ακούτε κι εσείς, αλλά θα μου πείτε αν είναι, αν τα ακούτε κι εσείς. Αυτό. Λοιπόν. Δεν ξέρω τι άλλο. Πάμε στο game βασικά. Μιας και τα σέτερα όλα. Ας βάλω να φορτίζω το κινητό γιατί είμαι με 3% δηλαδή έλεος. Λοιπόν. Μέχρι να φτιάξουν αυτό το πράγμα, το οποίο λέγεται μη με γαμάς Zuckerberg, που θέλω να στριμάρω παιχνίδια που έχεις μέσα στο χαμημένο στο store σου. Έτσι λέγεται αυτό. Μισό να βρω. Μην κουτουλήσω, μισό. Εντάξει, δεν κουτούλησα. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, έχασα την καρέκλα. Πού είναι η καρέκλα? Εδώ είναι η καρέκλα, ωραία. Ας κάτσουμε εδώ. Λοιπόν, επιβεβαιώνω ότι με ακούτε καλά. Μισό να χαιρετήσω. Εδώ έχει τείχο. Λοιπόν, χαιρετώ. Αγκαλιά με τον τοίχο. Αρκετά καλά. Τέλεια! Λοιπόν, έλα, κάνε τα τρακ τα ρημάδια. Λοιπόν, κοίτα, τα αφήνω εδώ. Μπράβο. Υπέροχο. Θα σας κάνω μια καρδούλα, γιατί σας αγαπάω πάρα πολύ. Υπέροχη καρδούλα. Μπράβο, Zuckerberg. Έχεις κάνει ωραίο αυτό το πράγμα. Λοιπόν, οπότε χαίρομαι πάρα πολύ που με ακούτε καλά, γιατί είναι αυτό το καλύτερο που μπορώ να κάνω. Και τώρα θα σας δείξω, θα πάμε στο game, το οποίο, βασικά ποια είναι η φάση, να υπενθυμίσω, ότι δεν έχω chat, οπότε θα πρέπει κάθε φορά, ανά κάποια ώρα, βασικά δεν θα βλέπω τόσο συχνά το chat, αυτό είναι. Όποτε το θυμάμαι, θα ανοίγω το chat έτσι όπως το έχω ανοίξει τώρα, για να βλέπω τι λέτε, δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Οπότε, it is what it is. Λοιπόν, να το, πάμε, lost recipes. Πάμε να μαγειρέψουμε! Τελικά, αν θέλετε να ξέρετε, λοιπόν, αν θέλετε να ξέρετε, την προηγούμενη φορά είχα κάνει εγώ τη μαλακία. Είχα ξεχάσει ότι έπρεπε όντως να σας μιλάω από το main mic και ότι έπρεπε να σας ακούω από τα ηχεία μου. That was the thing. Άρα δηλαδή έπρεπε να σας ακούω από ένα εξωτερικό ήχο. Αυτό. Λοιπόν. Οπότε πάμε στο game. Clap. Ναι, μπράβο μου, το ξέρω. Clap και να δω τώρα σε πόση ώρα θα θυμηθώ να κοιτάξω το chat. Λοιπόν. Τα πρώτα games που είχαμε παίξει ήταν στην Ιρλάνδα.
Η Ελλάδα μας ήτανε. Α, δεν χτυπάει έτσι. Μαλακία του. Λοιπόν, το πρώτο είχαμε φτιάξει, σε περίπτωση που δεν το έχεις δει, κρίμα. Υποτίθεται το έχω ανεβάσει στο YouTube, αλλά είναι ακόμα private και δεν το έχω σετάρει για να είναι δημόσιο. Λοιπόν, είχαμε φτιάξει αυτό, αυτό και αυτό. Λουκουμάδες και σουβλάκι θα τα ξαναφτιάξω μαζί με ό,τι άλλο μείνει που δεν θα τα κάνω full αστέρια. Οπότε πάμε στα σημερινά σήμερα που θα φτιάξουμε, όχι δυστυχώς σκύλο tempura, αλλά θα φτιάξουμε κάτι άλλο. Πάμε, έλα! 您好，很高兴认识您。 Τέλειο. Hello, I'm so happy to meet you. I have so many Spring Festival recipes I want to share. The Lunar New Year is my favorite season. How about we start with 糖葫芦? It's one of my favorite festival snacks. 来吧 follow me. Πώς μπαίνω στο μενού? Λοιπόν, για μισό. Οκ. Το είχε κρατήσει την προηγούμενη φορά. Ωραία, ωραία. Κάτσε να σηκωθώ. Γιατί εγώ είμαι καθιστή και αυτό τρώει φρίκι που εγώ είμαι καθιστή. Αυτό νομίζω είναι ένα... Κάτσε, από εδώ τι έχω? Α, από εδώ δεν έχω τείχο σαν μένα. Εντάξει, ωραία, λοιπόν. 糖葫芦 is pretty easy to make. It's basically just fruit with a hardened sugar shell. Let's make that first, then some tea to go with it. Wanna hear a story? Νομίζω ότι το έχω φάει. Legend has it that 糖葫芦 was invented as a cure for one of Emperor Song Guangzong's concubines. Cure for what? 6 pieces per steak for good luck. Ah! Well, I suppose any even number works, as long as it isn't 4. Don't do 4 these days. 4 is often considered to be extremely unlucky, because 4 is 4, Σου and it γαμίσω τη sounds like μάνα. death, which is 4. Κάτσε, πρέπει να χωρέσουν και όλα τα υπόλοιπα. Μάλλον δεν το πιάνω καλά γιατί δεν χωράνε. Ναι. 1. Όχι! 2. 3. Α, είχε τρύπα που έπρεπε να τα περάσω. Κάτσε, περίμενε, το ξανακάνουμε. Τα περάσουμε στην τρύπα τους. Όλα σε μία τρύπα μπαίνουνε. Λοιπόν. Αυτό. Όπα. Και αυτό εδώ. Κάτσε να στοχεύσουμε καλά την τρύπα. Τέλειο. Δεν είχα καν προσέξει ότι είχε... Κάτσε τώρα έτσι πως το έχω πιάσει ένα ούγκανι. Δεν θα δω. Να το. Εντάξει, έχουμε και λίγο φάλσο γιατί... Κανένα δεν έχει βγει. Α, μόνο το πρώτο είχε βγει από την τρύπα. Καλά, δεν πειράζει τώρα, σιγά τώρα. Μας βάλουν κακό βαθμό. Ναι, κάτσε, πρέπει να πηγαίνει λίγο πιο κάτω. Ένα, δύο, τρία, 4, 5, όλα. Οκ. Now, in my time, Τέλειο. we made 糖葫芦 with mainly shanja or hawthorn Make 2 berries. more skewers Shanja is using super fruits of bitter your though, choice. so Wow. let's throw in some sweet Wow. fruits you may be more familiar with. Λοιπόν, ένα εδώ. Τι λέτε, Λοιπόν, σουβλάκι, word, λοιπόν, ring the bell 3 times and the devil will come. Τι πανώ, σουβλάκι με φρούτα, πρώτη φορά μαγειρική. Στο έχεσαι καλά, Dante. Λοιπόν. Τι θέλετε να βάλω, ναι, τώρα και να σας ρωτήσω τι θέλετε να βάλω. Λοιπόν, όχι, θα αφήσουμε το ένα εδώ. Και το άλλο εδώ. Τέλειο.
και γράψε μου, άμα είναι, κάτσε το κάνουμε καλά, γράψε μου 2 σουβλάκια, τι θες να βάλω στο καθένα, με ποια σειρά. Από τη βάση θα μου πεις μέχρι την άκρη. Κάντε άμα είναι 2 διαφορετικά, στείλτε στα 2 διαφορετικά μηνύματα, για να τα, πώς τα λένε, για να τα ξεχωρίσω. Λοιπόν, σε αφήνω λίγο να τα δεις, είναι kiwi, είναι ακτινίδιο, είναι μάλλον πορτοκάλι, σε αυτό το μέγεθος είναι, δεν το κόβω για μανταρίνη, φράουλα και... Αυτά η τελευταία φορά ήταν olives, αυτή τη φορά πρέπει μάλλον να είναι βατόμουρο, τόσο μεγάλο, τι άλλο. Πού θα βρει ο παπάς να θάψει από αυτό το μέγεθος. Λοιπόν. Τι θες να φας, για πες, λοιπόν. Πορτοκάλι, αυτό το πράσινο δεξιά και το μοβ. Πρέπει να έχει 6 κομμάτια το καθένα. Οπότε θα βάλω 2 και 2, θα βάλω να αλλάξει. Πώς θα θες. Θες να κάνω και τα 2 ξυλάκια το ίδιο. Από 2. Τα θες με τη σειρά τα 2 ή τα θες πορτοκάλι, ακτινίδιο, μοβ, λέμε μοβ γιατί δεν ξέρω που είναι, και μετά ξανά πορτοκάλι, ακτινίδιο, μοβ. Νομίζω το δεύτερο θα είναι καλύτερο. Και, για πες μου... Α, το δεύτερο ξυλάκι μπορεί να το πει ο Raging, μέχρι να φτιάξω το... Ναι, μπράβο, είδες, τα μεγάλα μυαλά συμφωνούνε. Λοιπόν, κάτσε να φτιάξουμε το πρώτο μέχρι να σκεφτεί τι θέλει να κάνει ο Raging. Ωραία. Να σκίσω και τη μύτη μου. Λοιπόν, είπαμε πορτοκάλι. Giving people oranges for New Year's is such a fun tradition. The word for orange, 猪, sounds like lucky, which is 鸡. So when you give someone an orange, you say good luck or 大吉大利. Mauve. Και μετά ξανά πορτοκάλι. Το πράσινο, κάτσε να βάλουμε κίτρινο για να είναι διαφορετικά, το βάλω έτσι. Πράσινο, ναι. Κάτσε, αυτό δεν έπιασε καλά. Ωραίο δεν είναι, μπράβο μου. Λοιπόν, για να δούμε. Να είναι μοτίβο, με τόσες γεύσεις πήγες και έβαλες λιμόνι και ακόμα. Raging! Raging! Διάλεξε το άλλο σουβλάκι! Ξινό θα είναι. Ρε, κτηνίδιο είναι απλά σε άλλο χρώμα, δεν είναι έτσι το λεμόνι μέσα. Θα παραπονέ ρε. Έχουμε βάλει φράουλες ρε. Εγώ λέω στο δεύτερο μην βάλουμε πορτοκάλι. Να, εντωμεταξύ εδώ. Δεν έβαλα kiwi, έβαλα kiwi αυτό και εκείνο. Αχ, ωραία. Λοιπόν, αν δεν διαλέξει ο Raging θα βάλω εγώ. Πορτοκάλι, ακτινίδιο, φράουλα, ακτινίδιο, πορτοκάλι. Δεν έχω 2 πορτοκάλια. Οπότε αναγκαστικά ένα πορτοκάλι θα μπει. Διάλεξε πού το θες το πορτοκάλι. Αφού τα καβέτζωσε ο άλλος τα 2 πορτοκάλια, 3 είχα η καημένη. Αρχή τότε. Άρα πάμε. Πορτοκάλι, ακτινίδιο, φράουλα, ακτινίδιο και τελευταίο. Και αριθμός τζόκερ. Να βάλω το μοβάκι, το καημένο. Λοιπόν, είπαμε. Πορτοκάλι, όπα.
Δεν είναι εύκολο το καρπό στη μέση. Πορτοκάλι. Ακτινίδιο. Πώς να βάλω στο βάλω έτσι τώρα. Αχ, ξέρεις τι μπορώ να το δοκιμάσω, το βάλω έτσι. Όχι. Όχι, ας το βάλουμε έτσι. Φράουλα. Δεν είναι τι βάλω στο πλάι. Φράουλα. Ακτινίδιο. Τα αφήνουμε. Πώς να γυρεύουμε χωρίς υλικά, πάρε περισσότερο. Αυτά μου το έκανε. Τι να κάνω. Φέρε και ένα μοπάκι. Όπα, κάτι λείπει. Α, ξέχασα τη δεύτερη φράουλα. Χάμω το κέρατο. Looking good. Now let's bring those over to the left wok. Place 5 scoops of water. Α, μαλάκα, ζαλίζει αυτό. Μαλάκα, αυτό ζαλίζει πολύ. Περίμενε. Νομίζω το snap το προτιμώ. Ναι. Πολύ πιο ξεκούραστο. Α. Λοιπόν, place 5 scoops of water in wok. Ένα. 2. 3. 4. Κουράστηκα ήδη, έλα. 5. Ωραία. Use wood to start a hot fire under the wok. Excellent. That will make a hot fire. Add all the rock sugar to the water and let it boil. The left wok is ready to cook with. We want the candy to have a satisfying crunch, right? So you need to heat the sugar until it boils and reaches what we call hard crack temperature. Once the skewers wait for the sugar to melt, then dip each skewer in the sugar syrup to coat the fruit. Make sure to cover all the fruit on each skewer. Yes, good. Now tea. How about a nice oolong? That'll go well with the fruit. Well, I'd call it oolong today, but in my time, we called it wheat tea. Λοιπόν, teapot. In the water. Δεν έχω άλλο water, αλλά πάμε αυτό εδώ. Put the teapot on the already hot brazier. Bring it to a boil. Λοιπόν, αυτό γιατί είναι 5 χιλιόμετρα μακριά εδώ. Έλα, ώρα μου. Put 2 spoonfuls of oolong tea powder into the teacup.
Pour boiling water over the tea powder to fill the cup. Add 1 spoon of salt to reduce the bitterness. Whisk the tea until a froth forms. Oh, make sure you whisk it really well. This style of whisked tea makes the top look like it's covered in a layer of clouds. I think it's also how they make matcha in Japan today. Αν κρίνω από το μάτσα, ήθελε κυκλικές κινήσεις. Place the meal on the serving table and ring the bell. Όπα, μου φύγε λίγο. So far, so good. Λοιπόν, ας να δω πρώτα εσάς τι λέτε. Δεν βάλε και να μου βάλει έναν follow. Έτσι είμαι εγώ να προσπαθώ να με γυρεύσουμε συνταγή στο ίντερνετ. Είναι κάπως έτσι. Λοιπόν, πάμε. Wow, I hope these taste as good as they look. Για να δούμε. Perfect. It brings back so many memories. Είναι full. Sounds like she was happy Wow, with the Tom όλα τα noodles. πήρα. You didn't bring back any for me, did you? Yay. Just kidding. Τέλειο. Ready for the next recipe? Πάμε Something about επόμενο. it smells a little fishy. Δεν λέτε κάτι. Δεν λέτε κάτι για την πιατάρα που έφτιαξα. Σκολάει τη γυναίκα από όλου. Λοιπόν. Welcome back. Ready to make some 清蒸鱼 or steamed fish? It's a pun. In Chinese, Κάτσε γιατί fish έχω τύχο and και θα γίνει extra μαλακία. are pronounced yu. It's tradition to leave some fish uneaten to symbolize having extra savings at the end of the year. Oh. Use the knife to dice the scallion. Μπορώ να τα διαβάσω και μόνη μου, ξέρεις. Separate. Αχ, τι ωραία που είναι έξω. Όπα, κάτσε. Αυτή είναι η οθόνη του PC μου. Για μισό. Κάτι δεν μ' αρέσει στο όριό μου. Μην περίμενα να κάνω πιο μπροστά. Είναι λίγο, δεν ξέρω. Ας κάτσουμε εδώ. Λοιπόν, τι λέει, use a knife to dice the scallion. Το κακό δεν είναι ότι είμαι κοντά στον τοίχο. Το κακό είναι το βλέπετε κι εσείς αυτό. Λοιπόν. Dicing the scallion gives you lots of little pieces that will cook evenly and add a nice texture to the dish. Δεν μου λέει πόσα θέλει. Α, αρχίζουν και εξαφανίζονται, οπότε μάλλον όσο και να κόψω θα είναι τα ίδια. Over the platter to cover it. Να, μπάγκερ, δεν μας νοιάζει.
σου γαμίσω τη μάνα. Έλα, το καλό το παρεκκάλι τι θέλει, ξέρει κι άλλο μονοπάτι. Λοιπόν. Plate the fish on top of the scallions and coat it with a spoon of salt. Βρήκα πάνω στο τραπέζι. Γιατί το τραπέζι είναι τόσο κοντά. Τι έχω κάνει λάθος με τη ζωή μου. Κάτσε να τα πλώσω λίγο. Όπα. Ωραία, εκεί λέει 1 spoon of salt. Ωραία. Πάμε next. Julienne the ginger with the knife to cover the fish. To julienne something means to cut it into matchstick-sized pieces. This will add another interesting texture. Julienne cuts also work well for garnishes. Τέλειο. Θέλει κι άλλο. Πριν να έχω κόψει 15 φορές τα δάχτυλα. Έπεσε! Πάλι πήγε να πέσει, εντάξει. Πρέπει να το βάλουμε στο στόμα. Όχι, δεν πειράζει. Add some cilantro and a drizzle of wine on top of the fish. Όταν λέει some. Α, το θέλω όλα τελικά και drizzle of wine on top of the fish. Ωραία. Use wood to start a hot fire under the left wok. Ας το πάρουμε και αυτό μαζί. Κάνουμε λίγο πίσω, δεν θα βρούμε πουθενά. Εντάξει, καλά είμαστε. Δεν είμαστε καλά. Έλα εδώ. Place 2 scoops of water in the wok. Ένα. Δύο. The left wok is ready to cook with. Σου γαμίσω. Α, αυτό δεν είναι και το κάτω. Good. Now we are all set up to start steaming the fish. Πολύ φάση. Λοιπόν, πάμε next. Start a fire under the second wok on the right to prepare the sauce. Λοιπόν. To make the sauce, combine 2 scoops of water and equal parts soy sauce, sesame oil, and wine. Αυτό τι όρκολα είναι. The wok on the right is ready to cook now. Όχι αυτό μάλλον. Ούτε αυτό. Όπα. Τέλος πάντων. Υποτίθεται πρέπει να μπει εκεί μέσα, λοιπόν. Έλα! Α! Κάτσε. Α!
Now that smells good. Μην πέσεις, καλό πιστεύω. Λοιπόν. Καλά πάμε. Τέλειο. Άσε αυτό εδώ. To the sauce, add all of the rock sugar and 2 spoons of white pepper. This is rock sugar, although in my time we called it sugar frost or sugar ice. Just a bit of sweetness can elevate the whole dish. Κάνει μπόλι, δηλαδή τι άλλο πρέπει να κάνεις, κάμα σετ. Πώς μπορώ να το γυρίσω. Τέλος πάντων, άστο να. Νομίζω καλά είναι. Θα ανακατεύσουμε λίγο. Remove the steamed fish once it's ready. Υποτίθεται όσο έφτιαχνα αυτό έγινε αυτό, αλλά δεν το... Scoop 1 full lid of sauce and pour onto the steamed fish. Περίμενα. Το έχω ισορροπήσει. I love this dish. I can't wait. Είμαι εκεί. Όπα της. Scoop the ginger with a knife. Μία είπε, ωραία. There, doesn't that look delicious? Πολύ ωραίο. Δεν το καταλάβω ότι έχω φτιάξει. Garnish the fish with parsley. Δύο ήθελε, ωραία. Α, έτοιμο. Place the meal on the serving table and ring the bell. I cannot wait to try it. Εξαιρετικό, για να δούμε. Τι λέτε εσείς, γιατί το πήγα μονότερμα αυτό, λοιπόν. Πιατάρα, ένα σουβλάκι με φρούτα, που έχω πει πιανοτάι μου, που χτυπήσει με γραφείο, μήπως να πετάξουμε το γραφείο. Που είναι το χόνι γάμο τη βουτάνα του. Αυτό ήταν πάρα πολύ ωραίο κλιπ. Θα μας καίει το φαΐ. Λοιπόν, είδες δεν μας κάει και όλα καλά πήγαν. Λοιπόν, για να δούμε πώς θα μας βάλουν αυτοί εδώ. Okay, let's see how you date. Μυρωδιές, μυρωδιές. May you always have more than you need. Αυτά τα φάει όλα. Something you say when you are eating Αυτή the ήταν fish. γαρνιτούρα για... 年年有余. Αυτό ήταν το... όχι γαρνιτούρα. Η μαρινάρα. Ah, the fish is pretty good. A wonderful sign for the new year. Δεν νιώθω ότι πήγαμε φουλ. Ναι, κάτι μας ξέφυγε. So you successfully made New Year's steamed whole fish, huh? Well, you know what Α, they βάλαμε say. πολύ Give ginger. a person a fish, he'll eat Καλά, δεν from πειράζει, it. το κάνουμε Teach a person για to μάγκες. cook fish, and well, okay. I know you can do this. Dong Po awaits. Πάμε για το χοιρινό, ρε. Πάμε για το χοιρινό. 新年快乐! Πριν αρχίσει να μου λέει τι γνώμη έχετε εσείς. Δεν έχετε γνώμη εσείς, ωραία. Πάμε. Happy New Year! This recipe is tempura pork. My Tempura family used to pork. have this during special occasions.
pork belly, bok choy, shiitake mushrooms. I can't wait. Κι εγώ πεινάω, αλλά μην το κάνουμε θέμα. Λοιπόν, Julienne a good amount of ginger with the knife into the bowl. Να σου πω την αλήθεια, μου άρεσε πιο πολύ ο άλλος. You know, Dompo pork is named Μίλαγε a famous αγγλικά με ελληνική poet, προφορά. Dompo. He loved looking good. Now let's bring those over to the left wok. In the left wok, combine 2 scoops of water, the pork belly, and half of the ginger. Χαφ κιόλας. Κάτσε, μην το ψάχνουμε το ginger μετά. Λοιπόν, είπαμε. 1. 2. Λοιπόν. The key to a good piece of pork belly is to pick a nice pink piece, not too red, definitely not brown or purple. And you want a good layer of fat. In fact, about a third of the whole cut should be fat. That's where all the flavor is. You are blanching the pork now, which will get rid of the impurities and make the pork easier to cube. A steady supply of wood can get expensive. The shape of the wok does a good job of evenly distributing the heat and helping you get the most out of your fuel. In the left wok, combine 2. The left wok is in the second wok on the right. Place a layer of. Once the pork belly is cooked, take it out and cut it into 4 cubes with a knife. Originally, pork was so expensive only nobles could eat it. When it became cheaper, the nobles stopped appreciating it. So silly. Yes, μωρέ μαλάκα. Λοιπόν. Έλα, όπα. Άντε, γεια. Λοιπόν. In the second wok on the right, place a layer of whole scallions to start the sauce. Oh, quick tip. If you put the scallions at the base of your wok, they'll keep the meat from sticking. Means you don't have to stir. Οπότε θα κουμπίσει εδώ πάνω το meat. Okay. Now add to the scallions a cinnamon steak, 2 bay leaves, 2 star anise, and the remaining ginger. Πόσα φύλλα? 2 το καθένα, ωραία. Εγώ έτσι. Αλλά πως τα έχω σερωπήσει όλα. Σου γαμίσω τη μάνα. Τέλος πάντων, έστω ότι ήταν σωστά. Λοιπόν, next. Lastly, add the soy sauce, Shaoxing wine, and half of the rock sugar. Πόσο βγάζω?
Shaoxing wine is the oldest wine in China. You add this stuff to your stir fry and it'll taste 10 times better. Και... Ένα, 2, 3, 4, 5, 6, ωραία, άρα βάλουμε 3. Ένα. 2. 3. Τέλειο. Ξέρω να μετράω. Use wood to start a hot fire under the wok to heat up the sauce. Ωραία, το κάναμε αυτό. Add the pork cubes to the sauce and boil until the pork is cooked through. Actually, tempura pork wasn't named after Sudongpo until much later during the Ming Dynasty. They liked naming things after people then. Add the pork cubes to the sauce and boil until the pork is cooked through. Αρχίζει και σκουραίνει. Έτσι με το χέρι, ρε. Το ισορροπήσαμε γι' αυτό. Πάμε. Place the steamer in the first wok over the water you used to boil the pork. Place 4 ceramic bowls in the steamer basket. Τι είναι αυτό? Α! Όπα, τείχος. Έλα σου γαμίσω. Καλά πάει μέχρι εδώ, εσείς τι λέτε? Αχ, θα μας κάνει... Χάχα, δεν έχετε γνώμη, δουλεύει σε γκουρμέ εστιατόριο, το ginger ale είναι ψητό. Γιατί καμένο, ποιος βάζει σως σε τέτοιο βάζο? Πάντως μου αρέσει που φοράς γάντια, πηγαίνεις για σεφ, δεν κυγόμαστε εμείς με τα χέρια στο καυτό λάδι. Ναι, είμαστε σαν τις μανάδες, ρε, που στη φάση τσεκάρουνε το λάδι έτσι. Α, είναι οκ. Κάτσε λίγο να δω που είμαι, μέσα στο δωμάτιο. Α, δεν ψήνεται. Έλα βρε μαλάκα. Α, καλά είμαι, καλά είμαι. Δεν ξέρω γιατί κοπάναγα δεξιά και αριστερά. Όπα. Λοιπόν, πάμε next. Use the ladle to divide the sauce and pork cubes between the 4 bowls. Cover with a lid to steam. Κάτι μου έχει φύγει. Ένα. Ah, and don't worry about cooking the pork for too long. All the fat in the meat will just make it softer the longer you cook it. Το έφυγε όλο η μαλακία. Σου γάμισω τη μάνα. Ωραία. Και το καπελώνω. Empty the wok of the leftover pork sauce and spices into the trash. Με το ένα χέρι ρε, ποια είμαι ρε. Έπεσε λίγο έξω, δεν πειράζει. Προσπαθήσαμε.
Cut all the bok choy in half with the knife. Όπα, τείχος. Φτάσαμε στον τείχο. Your left fire is out. Σου γαμίζω τη μάνα που είναι out. Μετακινήθηκα τελείως στην μεταξύ, λοιπόν. Bok choy may not look like much, but it's so good for you. The left wok is ready to cook with. Βγάλεις τα γονίτσες. Δεν έχω χώρο να το βάλω, ρε πούστη μου! Πάω το βάλω! Σου γαμίσω τη μάνα. Fill the now empty wok with 2 scoops of water. When boiling, add the bok choy. Έλα! Γαμίσω. Νομίζω αυτό είναι η καλύτερη λύση τελικά. Όπα, τείχος. Άσκε αυτό εδώ πάνω. Πόσα είπε? Νερό. Όπα! Έφυγε λίγο κάτι να κάνω. Α, δεν έχουμε τέτοιο. Δεν θα βρω, Δεν θα φτάνω. Όπα. Έχουμε φύγει. Όπα, λάθος. Λάθος. Εδώ μέσα έβραμπε αυτό. Κοίτα το βρεγμένο ξύλο, τι ωραία που άνοιξε. Που έπιασε. The wok on the right is ready to cook now. One time, I forgot my bok choy and let it boil for way too long. It turned to mush. So remember, long cooking times are great for pork belly, not so great for bok choy. Once the bok choy is light green, place the bok choy in a circle on a plate. Τα άλλα δεν ήταν, τα άλλα θέλαν κι άλλο. Empty the wok used for the bok choy and place the shiitake mushroom cap. It's essential to have some vegetables with your dumpo pork to offset the fattiness.
Όπα. Α, σαν να έπεσε μέσα τώρα λοιπόν. The name shiitake is actually Japanese. Here we call them xianggu, which means fragrant mushroom. The very best kind. Καλά. Λοιπόν, ξεχαρασί μείνεις να σου γαμιτάεις τη μάνα. Όλο έξω, τόση ώρα φτιάχνεις ένα φούντο που κάνεις καρμπονάρες και εκεί που βλέπεις μια κοπέλα μαγειρεύει πετάει να σου γάμω τη μάνα. Ντάντε, σωστό, καλό χώρο, οπότε όχι Ίνδι. Οπότε, δεν ξέρω να σου απάντησε αυτό. They are called guagu or flower mushroom because of the patterns on their caps. Add liquids to the mushrooms to create a sauce. Use equal parts soy sauce, Shaoxing wine, and rice vinegar. Έχασα κάτι. Now add 1 spoon of garlic and the remaining rock sugar once cooked. Now add once cooked. Place the mushrooms and sauce. Add liquids to the mushrooms to create a sauce. Use equal parts soy sauce, Shaoxing wine, and rice vinegar. Άκου να δεις τι θα κάνουμε τώρα. Θα βάλουμε όλα αυτά που λέει να ξαναπετάξουμε μανιτάρια μέσα. Νομίζω έχει πάει άχρηστο όλο το τέτοιο λοιπόν. Φέρε αυτό. Ποια είναι όλα αυτά που λέει. Equal parts, θα το βάλω αυτό τώρα. Now add 1 spoon of garlic and the remaining rock sugar to the mushrooms and sauce. Once cooked, place the mushrooms and sauce in the middle of the bok choy. Όπα. Your left fire is out. Μου είναι πιο εύκολο να τα βουτήξω αυτά μέσα. Το κάνα γεροδιά όλο. Να σου πω, παρέθηκα έτσι. Α, δεν το δέχεται. Τέλος πάντων, αυτό είναι και αν σ' αρέσει, αλλά παρέθηκα. Dip the teapot in the water bucket to fill it. Μαλακίες κάνουμε, ρε φίλε.
Put the teapot on the already hot brazier. Bring it to a boil. Put 2 spoonfuls of green tea powder into the teacup. Τώρα φτιάχνουμε μάτσα. Τέλεια. There's a legend that tea was discovered when the mythological figure Shenlong drank a cup of hot water without noticing that tea leaves had fallen into it. He felt so refreshed. After that, he had the drink made again and again. Δεν έχω δοκιμάσει ποτέ να βάλω. Oh, make sure you whisk it really well. This style of whisked tea makes the top look like it's covered in a layer of clouds. I think it's also how they make matcha in Japan today. Αν και οι κινήσεις είναι αυτές, αλλά ας μην το συζητήσουμε εδώ το πιάνο. Το φτιάξαμε. Place the meal on the Ah, έτσι serving έπρεπε να table το and έχω ring the κάνει. bell. The fire on the right is out. That smells delicious. Εντάξει. Απέχει λίγο από την πραγματικότητα. Τι να κάνουμε όμως τώρα. Αχ, ποτέ ντροπή, horror, community, ΙνΒiτεe, καλά. Τώρα έχουμε ακόμα το άλλο να τελειώσουμε που δεν κατάλαβα ποτέ ότι δεν ήταν demo. Πάμε. Oh, let's hope this was worth the wait. Ανέμορφο είναι, κοίτα τι ωραίο που είναι. Okay. Seems like you've been learning something. This This is some good tempura pork. Νιώθω ότι θα μου βάλει γύρω στα 2 αστέρια. Οκ. I knew you had it in you. Very impressive. Ναι. Αυτό. Εκεί με τα μανιτάρια το χάσαμε. Τι ωραία. On to the next kitchen. It's in the heart of the Maya civilization in the Yucatan Peninsula, circa 1500s. My notes say, little old lady, lots of opinions, wants to share recipes for her now Pishan. Και μάλλον πρέπει να έχει κι άλλο εδώ. Λοιπόν, αυτά θα τα κάνουμε την επόμενη φορά. Γιατί, είναι μικρό παιχνίδι, αλλά κάπως πρέπει να βγάλει νόημα. Να το κρατήσω σε πολλά streams. Αχ, λοιπόν. Τόση ώρα ήταν κινέζικο. Μια πράσινη φλόγα μας έφεγε το food. Είναι αυτή η φλόγα που μίλαγε τόση ώρα. Δούμε. Έχω και άλλα παιχνίδια. Έχω κατεβάσει πόσα παιχνίδια που θέλω να δούμε εδώ. Υποτίθεται και αυτά θα κατέβαιναν, αλλά κάπου πεθάναν στη μέση. Λοιπόν, για να δω κάτι. Μία ώρα stream, μια χαρά. Η αλήθεια δεν έχω και ιδιαίτερη όρεξη να στριμάρω άλλο. Δηλαδή ήθελα απλά να παίξω αυτό, οπότε very short stream, αλλά για να μην το, πώς το λένε, για να μην το πιστολιάσω, είπα να ανοίξω, οπότε αυτό. Λοιπόν, κάτσε να το κλείσουμε αυτό, βασικά όχι κάτσε, σας αφήσω να βλέπετε, να χαζεύετε εδώ. Έτσι και το έχω βγάλει από το κεφάλι μου. Λοιπόν, αυτό που λες ακριβώς. Αυτό ήταν λοιπόν, very short stream και τι άλλο,
Και την Πέμπτη, με το καλό, θα συνεχίσουμε το horror που είχα ξεκινήσει την προηγούμενη φορά, το Infliction, που δεν είχα προσέξει ότι δεν ήταν demo και ότι νόμιζα ότι ήταν demo, αλλά δεν ήταν demo και το ξεκινήσαμε. Λοιπόν, αυτό θα συνεχίσουμε την Πέμπτη. Δεν έχει βάλει horror, τώρα γίνουμε τι είπα, no joking. Λοιπόν, την Πέμπτη έχουμε το horror, αν δεν πιστολιάσουμε. Πάντα όταν λέω παιδιά για ένα stream είναι πάντα ακολουθείται η φράση του ότι αν δεν το πιστολιάσω. Οπότε λοιπόν, την Πέμπτη έχουμε horror. Την Παρασκευή έχουμε dance, όχι with the devil, dance with Dantelie, που εγώ θα κάτσω και αυτό εγώ το χρησιμοποιώ σαν αερόβιο, γενικά, και off stream. Οπότε, αυτό θα το βάλω θα βάλω τέλος πάντων να χορέψω και την Τετάρτη. Τώρα, αν την Τετάρτη ανοίξω, αύριο δηλαδή, αν Τετάρτη θα είναι τελείως τελευταία στιγμή, αν έχουμε stream. Αλλά ναι, εντάξει, στη φάση, απλά, βασικά θα είναι η φάση του αν έχω όρεξη να σας μιλάω, βασικά, γιατί αυτό είναι το stream. Γιατί εγώ έτσι και θα είμαι content, απλά δεν ξέρω κατά πόσο θα έχω όρεξη να σας πιάσω την μπάρλα. Λοιπόν, οπότε ναι, έχουμε σίγουρα, πιο λογικό την Πέμπτη και την Παρασκευή, αυτό που σας είπα. Και την Κυριακή, αν δεν τον πιστολιάσω για 1000η φορά, έχω να δοκιμάσω κάτι demos που θέλω. Απλά games, όχι horror. Αυτά, και από εβδομάδα βλέπουμε. Λοιπόν, από μένα αυτά. Σας βάλω μουσικούλα για το καληνύχτα. Και θα τα πούμε Πέμπτη. Πώς είναι το... πώς είναι εκείνο το τραγούδι. Το τέντε, εμένα θα είναι Πέμπτε. Πέμπτε. Πέμπτε, εντάξει, και σκάω. Λοιπόν, τσάω και ευχαριστώ για την παρέα και ελπίζω να σας άρεσε το cooking κλπ. Τι, μοβ μαλλί όπως ο χαρακτήρας στο VR να κάνεις Dante. Καλά, ναι. Δεν είναι μοβ, είναι μισό σκούρο ματζέντα και μισό σκούρο τυρκουάζ, τέλος πάντων, ναι. Γιατί κοίτα, να γυρίσω. Όπα, καίει το VR. Το VR έχει πάρει φωτιά. Μπορώ να γυρίσω. Δεν μπορώ να γυρίσω, τέλος πάντων. Λοιπόν, το VR έχει πάρει φωτιά. Και... αυτά, χαιρετώ.